Υπάρχουν νεότερα. Πάμε στην Κωνσταντινούπολη για τον Μανώλη Κωστίδη. Μανώλη, καλησπέρα. Γιατί δεν είναι μόνο ο Τσαβούσογλου, υπάρχει και δεύτερος υπουργός του Ερντογάν, ο οποίος προχώρησε σε μία δήλωση που ρίχνει κι άλλο λάδι στη φωτιά, με πρωτοφανείς κατηγορίες κατά της Ελλάδας για το προσφυγικό. Ναι, ήταν έκπληξη αυτή η ανάρτηση του Υπουργού Εσωτερικών της Τουρκίας, Σουλεϊμάν Σόιλου, καθώς ο Ρετζέπ Ταϊπ Ερντογάν χθες έριξε τους τόνους σε σχέση με την προηγούμενη μέρα. Αλλά ο Υπουργός Εσωτερικών της Τουρκίας σήμερα κατηγορεί την Ελλάδα για απάνθρωπη συμπεριφορά εναντίον των προσφύγων. Αυτό ισχυρίζεται ο ίδιος και χαρακτηριστικά αναφέρει πως οι δυνάμεις ασφαλείας της Ελλάδας επιχειρούν να ρίξουν βενζίνη και να κάψουν ανθρώπους. Αυτή είναι σφαγή υπό την επίβλεψη της Ευρώπης. Όσο η Ευρώπη συνεχίζει να κακομαθαίνει την Ελλάδα και συνεχίζει να σιωπά, θα γραφτεί στην ιστορία ως ο ηθικός αυτούργος αυτού του κακού. Έχει ένα βίντεο εκεί, κάποιους να λένε κάποια πράγματα που δεν φαίνονται τα πρόσωπά τους και λένε ότι οι Έλληνες έκαναν κάποια πράγματα. Τώρα δεν ξέρω, έχουμε δει πριν τη συνάντηση Δένδια Τσαβούσογλου τέτοια βίντεο, τέτοιες κατηγορίες, ότι συνεχίζονται και μετά. Αυτό νομίζω θεωρείται έκπληξη και νομίζω είναι είδηση. Και πρέπει να το σημειώσουμε, διότι την ίδια στιγμή μετά την εκρηκτική συνέντευξη, το επεισόδιο Δένδια Τσαβούσογλου και τις καταγγελίες που έκανε ο Νίκος Δένδιας ενώπιον του Τούρκου ομολόγου του, η Αθήνα επιχειρεί να ρίξει τους τόνους, λέγοντας ότι προτάσει τη θετική ατζέντα και αυτό είναι ο στόχος της. Και μάλιστα το ξαναλέει και ο Νίκος Δένδιας στην Καθημερινή, τονίζοντας ότι είναι για αυτό το θέμα σε ανοιχτή γραμμή με τον Πρωθυπουργό. Παρ' όλα αυτά, βλέπουμε υπουργούς του Ερντογάν να επιμένουν στην εμπριστική ρητορική. Και ο Σοϊλού ήρθε μετά τον Τσαβούσογλου, ο οποίος τι είπε χθες στα κατεχόμενα, Μανώλη, γιατί δεν είπε μόνο αυτά που είδαμε στο ρεπορτάζ του Γιάννη Καντέλη. Υποστήριξε πολλές απόψεις της Τουρκίας και ακόμα τον αέριο χώρο και όλα αυτά. Από την άλλη, όμως, είπε ότι ουσιαστικά με τη συμπεριφορά του ο Νίκος Δένδιας έδειξε ότι ήθελε καυγά. Κατά διάρκεια της συνέντευξης τύπου, άλλα είχαμε συμφωνήσει μέσα, δήλωσε, άλλα είπε, αλλά και φαίνεται ότι ήθελε καυγά. Είναι μια άποψη του Τούρκου Υπουργού Εξωτερικών που την επανέλαβε 24 ώρες μετά την επακούμβηση, να πούμε, θερμό επεισόδιο, να πούμε, μεταξύ των δύο υπουργών στην Άγκυρα. Για να δούμε λοιπόν τη δήλωση αυτή του Μευλούτ Τσαβούσογλου. Şimdi baş başa bunları konuşuyorsunuz. Basın toplantısında çıkıp aynı retoriği devam ettirmek nedir? Ben bu kavgayı devam ettirmek istiyorum demektir. Μανώλη Κωστίδη, είναι μαζί μας ο Σταύρος Ιωαννίδης για να δούμε άλλες εξελίξεις και μετά θα σου δώσω το λόγο, γιατί υπάρχει και σε αυτό που θα πει ο Σταύρος εξέλιξη από την Τουρκία. Σταύρο, καλησπέρα. Σε όλα αυτά που είδαμε, ο Νίκος Δένδιας απαντά με αντεπίθεση, ξεκινώντας αύριο από την Αίγυπτο. Συνεχίζεται ο διπλωματικός μαραθώνιος. Νίκο, αύριο ο Υπουργός Εξωτερικών λοιπόν μεταβαίνει στην Αίγυπτο, που θα έχει συνάντηση με τον ομόλογό του Σάμεχ Σούκρι, ο οποίος βέβαια να πούμε πως πρόκειται κάποια στιγμή στο άμεσο μέλλον ενδεχομένως να συναντηθεί και με τον Τούρκο Υπουργό Εξωτερικών, όπως έχει διαμηνήσει βέβαια η πλευρά της Τουρκίας ότι επίκειται συνάντηση. Από εκεί και πέρα, την Δευτέρα θα συμμετέχει στο Συμβούλιο Υπουργών Εξωτερικών μάλλον της Ευρώπης και την Τρίτη μαζί με τον Υπουργό Άμυνας θα μεταβούν στην Σαουδική Αραβία, όπου θα υπογράψουν σύμφωνο αμυντικής συνεργασίας, όπου μέσα περιλαμβάνεται βέβαια και η ενοικίαση μιας πυροβολαρχίας Patriot από την Ελλάδα, η οποία θα εγκατασταθεί στην Σαουδική Αραβία, στο Ριάντ. Τώρα, πάει αύριο ο Νίκος Δένδιας στην Αίγυπτο, σε μια στιγμή που, όπως αποκάλυψε χθες στο κεντρικό δελτίο του Sky, Σταύρο Ιωαννίδη, είναι σε εξέλιξη έρευνες ελληνογαλλικές νοτίως της Κρήτης, μέσα στο πεδίο που καλύπτεται από το Ελληνοαιγυπτιακό Μνημόνιο. Είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα το οποίο εκτελείται από την Ελλάδα και την Γαλλία. Νίκο, ένα γαλλικό ερευνητικό σκάφος που πραγματοποιεί έρευνες επιστήλησης ύδατος, στην επιφάνεια δηλαδή του νερού, το γαλλικό σκάφος Λαταλάντε, και για τις οποίες έρευνες η Ελλάδα έχει εκδώσει ναύτεξη, η οποία περιλαμβάνει μια περιοχή μεγάλη από τον 26ο-27ο μεσημβρινό μέχρι και τον 28ο. Η Τουρκία λοιπόν έχει εκδώσει αντινάφτεξ προκειμένου, όπως λέει, να ακυρωθεί το ελληνικό μήνυμα, διότι ισχυρίζεται πως η περιοχή αυτή ανήκει στον άξονα του τουρκολιβικού μνημονίου. Είναι η πρώτη φορά που οι Τούρκοι αμφισβητούν de facto το ελληνοαιγυπτιακό μνημόνιο, επικαλούμενοι το παράνομο τουρκολιβικό μνημόνιο, τόσο δυτικά νότια πάντα της Κρήτης. Έτσι είναι, νότια της Κρήτης, ακόμη και δυτικά του 28ου μεσημβρινού, που αυτό είναι το καινούριο, αυτό δεν είχαμε δει μέχρι στιγμής, καθώς όλες οι αξιώσεις της Τουρκίας ξεκινούσαν από τον 28ο και ανατολικά. Αυτή τη φορά βλέπουμε ότι πηγαίνουν ένα βήμα πιο πέρα, μπαίνουν και μέσα στο σύμφωνο της Ελλάδας με την Αίγυπτο, και πρέπει να πούμε βέβαια, Νίκο, πως
Είναι ευρωπαϊκό πρόγραμμα, χρειάζεται ιδιαίτερη προσοχή σε αυτό, διότι οποιαδήποτε αντίδραση της Τουρκίας θα έπρεπε να στρέφεται απέναντι στην Ευρώπη. Θεωρητικά, οι Τούρκοι βέβαια στο πλαίσιο αυτό της αύξησης της έντασης θέλουν να το κάνουν διμερές το θέμα. Τώρα, οι Τούρκοι, υπάρχει τελευταία πληροφορία των τελευταίων λεπτών, Μανώλη Κωστίδη. Τι λένε για αυτό την ελληνογαλλική ερευνητική δραστηριότητα στην περιοχή του Ελληνοαιγυπτιακού Μνημονίου Νοτίος Κρήτης? Η θεωρία της Τουρκίας, αυτό εκφράστηκε και με την Άφτεξ που ανέφερε ο Σταύρος Ιωαννίδης, αλλά και μέσω διπλωματικής οδού. Θεωρούν ότι εκεί είναι η τουρκική υφαλοκρηπαία, όπως την έχουν κηρύξει στα Ηνωμένα Έθνη. Υπάρχει και διπλωματική αντίδραση της Τουρκίας. Υπάρχει και διπλωματική αντίδραση. Εμφανίστηκε και μια τουρκική φρεγάτα σε απόσταση, για να το ξεκαθαρίσουμε, γιατί είναι μια περίεργη περίοδος. Ναι. Σε απόσταση παρακολουθούσε τα γεγονότα. Τελευταίες μας πληροφορίες, πριν από λίγα λεπτά, ενημερωθήκαμε ότι το θέμα έχει λήξει με κάποιον τρόπο, έχει βρεθεί μια λύση, στο πνεύμα των ημερών μάλλον. Νομίζω ότι τις επόμενες μέρες θα είναι ήρεμα εκεί τα νερά. Μιλάμε για επιστημονικές έρευνες και βεβαίως υπάρχουν πολλές θεωρίες, αλλά νομίζω έχει βρεθεί μια λύση για τις επόμενες ημέρες τουλάχιστον. Πανε Κωστή, σε ευχαριστούμε. Η ελληνική πλευρά πάντως αμφισβητεί ότι υπάρχει εκεί η τουρκική φρεγάτα Σταύρο Ιωαννίδη. Οι πληροφορίες που έχουμε, Νίκο, είναι πως δεν υπάρχει παρουσία, τουλάχιστον κοντά στο σημείο πολεμικών πλοίων, καθώς όπως είπαμε πρόκειται για επιστημονικές έρευνες που ουσιαστικά εκτελεί η Ευρώπη. Σταύρο Ιωαννίδη, σε ευχαριστούμε. Είναι περίεργη αυτή η ιστορία, αλλά είναι ξεκάθαρο ότι πρόκειται για μια ευρωπαϊκή έρευνα, όπως πολύ σωστά είπες. Να σε ευχαριστήσουμε, λοιπόν.